δικαιώνεται. Φίλοι και φίλες της Νέας Δημοκρατίας, αγωνιστές και συναγωνιστές, για λογαριασμό του Κυριάκου και της Αλεξάνδρας, ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για τον αγώνα που κάνετε και θα κάνετε, και για αυτό που θα δείξετε σε 7 Ιουνίου, ότι πράγματι η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει και η Νέα Δημοκρατία προχωράει ξανά με Κώστα Καραμανλή, με Νέα Δημοκρατία. Φίλες και φίλοι, φεύγει ο Κυριάκος, πάει στη Νέα Σμύρνη. Έλα νέος, είσαι τρέχα. Φίλοι και φίλες, αυτές οι εκλογές είναι εκλογές όπου πραγματικά η Ελλάδα και ο Έλληνας πολίτης θα δείξει ότι σε μια τέτοια δύσκολη οικονομική συγκυρία, το μεγαλύτερο κράχ του αιώνα, χρειάζεται και θέλει ένα σοβαρό και υπεύθυνο πρωθυπουργό, και θα έχει τον Κώστα Καραμανλή για άλλη μια τετραετία.